σε συντάξεις, ούτε σε κοινωνικές παροχές. Πάνε στις τράπεζες και τους ξένους τοπογλύφους. Δεν φοβόμαστε, δεν συνενούμε, δεν πληρώνουμε. Όσο πιο εύκολα το πληρώνουμε, τόσο περισσότερους φόρους θα βάζουμε. Παράξια θέλετε να πείτε. Δεν φοβόμαστε, δεν συνενούμε, δεν πρόκειται να κόψουμε σε κανένα προρεύμα. Τα λεφτά είναι για τις τράπεζες και τους ξένους τοπογλύφους. Δεν πάνε ούτε για μισθούς, ούτε για συντάξεις, ούτε για κοινωνικές παροχές. Είναι κεφαλικός φόρος. Αν συνενέσουμε σε αυτή την πολιτική, δεν είναι επικίνδυνο. Υπάρχει και δεύτερη, υπάρχει και τρίτη δόση. Το νερό θα μας βάλουν και ένα χρηματοδότη και θα πληρώνουμε κάθε βήμα που κάνουμε. Πληρώνουμε την ΔΕΗ, είναι ανταποδοτικό, αυτός είναι κεφαλικός φόρος. Όσο πιο εύκολα τα παίρνουν, τόσο περισσότερους φόρους θα βάζουν. Πρέπει να αντισταθούμε όλοι. Όλοι το καταλαβαίνουν. Αλήτες, μεγάλη ηλικία σκόβονται. Ποιος είσαι εσύ? Και αυτοί οι οποίοι έχουν να το πληρώσουν τώρα δεν θα έχουν αύριο να το πληρώσουν. Και κάθονται σαν και πάλι τους πληρώσουν. Εγώ θα στείλω εργατικά και θα πάτε να τους λέω γιατί κάνουν αυτά και εγώ. Το πήγα στην κεντρική τους αυτές